Ανακούφιση. Σίγουρα, εντάξει, όταν έχεις καταλάβει ένα στόχο τον οποίο τον κυνηγάς και τον πετυχαίνεις, και νομίζω ότι κάναμε και καλές εμφανίσεις. Είχαμε τον κόσμο μας, καταφέραμε, δώσαμε χαρά και αυτός μας έδωσε μεγάλη όθηση. Σίγουρα είναι μεγάλη επιτυχία. Πήγαμε στους Ολυμπιακούς στο Πεκίνο. Έχουμε ρεπό 3-4 μέρες. Ξεκουραζόμαστε και μετά βλέπουμε την Ολυμπιάδα. Και το ρεπό ήταν μέσα στους στόχους σας, φαντάζομαι. Εντάξει, σίγουρα. Νομίζω ότι φέτος το καλοκαίρι ήταν λίγο περίεργο. Δεν είχαμε πολλές μέρες ξεκούρασης και σίγουρα είναι κάτι σημαντικό για όλα τα παιδιά. Νομίζω ότι θα ξεκουραστούμε και μετά θα είμαστε πάλι δυνατοί για την Ολυμπιάδα. Σημαίνει κάτι το γεγονός ότι κερδίσαμε όλα τα μάτς με τουλάχιστον 20 πόντους διαφορά? Όχι, δεν νομίζω ότι σημαίνει κάτι. Απλά κοιτάμε την ομάδα μας και η ομάδα έδειξε ότι έπαιξε καλά. Έδειξε χαρακτήρα. Αυτά τα παιχνίδια τελείωσαν. Έχω ξαναπεί και στο παρελθόν ότι δεν πρέπει να ενθουσιαζόμαστε πολύ εύκολα. Πρέπει να κρατάμε τον πύχη ψηλά. Ο στόχος μας είναι σιγά σιγά παιχνίδι και παιχνίδι. Τελευταία ερώτηση πριν σε αφήσουμε να πας στα αποδυτήρια να ξεκουραστείς. Θες να είσαι στον όμιλο με την Αμερική και την Ισπανία ή θες να είσαι στον άλλον ώστε? Η αλήθεια να σου πω ότι δεν σκέφτομαι τίποτα τώρα. Μόνο ότι περάσαμε το ρεπό. Το ρεπό. Όλα τα άλλα θα έρθουν όταν έρθει η ώρα τους.